Αν ο λαός μας δεν μπορεί να αντλήσει απ' τα δεινά του, τότε του δόθηκε άδικα μια τέτοια τραγωδία. Τότε του δόθηκε άδικα μια τέτοια τραγωδία. Θα πρέπει να πω ότι οι μεν τις προτάσεις μας για τα ουσιώδη μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης, στα οποία μεταξύ άλλων προβλέπαμε ότι σε μια ενδεχόμενη επιστροφή της Αμοχώστου η ανοικοδόμηση της πόλης θα ήταν ίσως το μεγαλύτερο κίνητρο να φέρει ξανά Τουρκοκύπριους και Ελληνοκύπριους μαζί, αφού θα μπορούσε να συμφωνήσουμε ότι για την ανοικοδόμηση μπορεί να υπάρξει ποσοστό συμμετοχής 70% Ελληνοκύπροι, 30% Τουρκοκύπροι, να έρθουν μαζί να συνεργαστούν, να δουλέψουν. Τα ωφέλη από την ανοικοδόμηση θα είναι σημαντικά για όλη την οικονομία της Κύπρου, έτσι ώστε να βιώσει ο λαός της Κύπρου, Ελληνοκύπροι και Τουρκοκύπροι, και τα ωφέλη από την απελευθέρωση και επανένωση. As you know, we had a declaration on a memorandum of understanding, both mayors of Famagusta, and in the coming days we are planning to come together to give life to functioning of a technical committee. Let us start planning ahead for the future of Famagusta. Παρόλα στις δυσκολίες να ξεκινήσουν οι συνομιλίες στο επίπεδο των δύο ηγετών, εμείς θα προχωρούμε για βάση μας με σιγανά βήματα. Πρέπει να ξέρει ο Τούρκος από εκεί ότι δεν μπορεί να χτίσει την ευτυχία του και τα όνειρα της ευτυχίας του πάνω στη γη των πατέρων των δικών μας, τη γη των πατέρων μας που είναι ποτισμένη με το αίμα των ηρώων μας. Πρέπει να ξέρει ότι κάποια στιγμή οι ελληνικές ξυφολόγχες θα περάσουν τα κατεχόμενα. Πρέπει να ξέρει ότι κάποια στιγμή ο ελληνικός στρατός θα πατήσει στους επατοβαμμένους δρόμους της Κερίνης.